Η γρουσούζα εδώ είναι. Εδώ είναι, τι. Όπου. Ωραία, πάγος ο καφές. Θα κάνω αστείο. Και τι είμαι, ρε, ο Τζουβέλλας. Μπορούμε να αναλύσουμε λίγο τον Κόρι Τζόζεφ. Αυτός οριακά θα ήταν και πιο μεγάλος από μένα. Τις πήρες επιτέλους τις φανέλες? Πήρα φανέλες. Θα τις βάλω στο live και θα τις κληρώσουμε. Πήρα μία του Jokic, την πήρα με extra large για να είναι σαν το Jokic. Εγώ τα έλεγα. Αυτή δεν είναι. Άμα δεν ακούτε, δεν θα μορφωθείτε. Πανεπιστήμιο είναι εδώ, δεν είναι εκπομπή. Το είναι πανεπιστήμιο, να ξέρετε. Καλησπέρα σε όλους, είμαστε εδώ μαζί με τον Πέτρο. Καλησπέρα σε όλους. Να αναλύσουμε τι είδαμε στη EuroLeague, τη νέα μεταγραφή του Ολυμπιακού, τον Κόρι Τζόζεφ, μάλλον τη φυγή του Τιλικίνα. Να δούμε αν ο Παναθηναϊκός θα πάρει κάποιον παίχτη, να συζητήσουμε, να πούμε τις απόψεις μας. Θα απαντήσει ο Παναθηναϊκός, θα δούμε. Καλά, δεν είναι κάτι για να απαντήσει. Το θέμα είναι αν χρειάζεται μια ομάδα να πάρει κάποιο παίχτη. Σωστό. Λοιπόν. Αλλά από ό,τι έχουν πει, λογικά δεν χρειάζονται. Ο προπονητής του τα λέει. Και εγώ θεωρώ ότι εγώ συμφωνώ. Ο Ολυμπιακός πήρε τον Κόρι Τζόζεφ. Έχουμε κάνει αναλυτικό βιντεάκι και στο YouTube και στο TikTok. Έχουμε πει τα χαρακτηριστικά του παίχτη. Ένας παίχτης ψιλοπαλέμαχος. Δεν το έλεγα παλέμαχος. Δεν έχει αγωνιστεί ακόμα φέτος. Εντάξει, από τη. 34 χρονών. Okay. Και εγώ έχω μια πολύ μεγάλη απορία. Έδωσε στο Σλούκα πριν 2 χρόνια, ο οποίος ήταν Έλληνας, ήξερε την ομάδα, κορυφαίος point guard της EuroLeague, έτσι. Τον δίνεις και 2 χρόνια ψάχνεις Σλούκα και ακόμα δεν έχεις βρει και παίρνεις παίχτες στην ηλικία του Σλούκα. Άρα δεν ήταν η ηλικία του Σλούκα που έφταιγε. Δεν ήταν η ηλικία του Σλούκα, τα έχουμε πει 100 φορές. Εντάξει, υπήρχε μέσα στην ομάδα. Δεν υπήρχε τίποτα. Ο Μπαρτζόκας δεν ήθελε το Σλούκα. Για προσωπικούς του λόγους. Τώρα δεν μπορώ να ξέρω ποιους, δεν ήθελε το Σλούκα. Αυτό το είναι. Το μεγαλύτερο λάθος της ιστορίας του τελευταίου χρόνου του Ολυμπιακού είναι που άφησε τον Σλούκα να φύγει ενώ ο άνθρωπος ήθελε να μείνει. Γιατί τον βρίζουνε. Δεν καταλαβαίνω τον λόγο που τον βρίζουν, γιατί ήθελε να μείνει. Ο Μπαρτζόκας δεν πήγε καν στο ραντεβού, είπε δεν τον θέλω στην ουσία. Και βρίζουν τον Σλούκα. Τον παίρνει ο αντίπαλός σου, φτιάχνει ομάδα για Ευρωλίγκα με τον Σλούκα, ηγέτη, και χάνεις εσύ point guard με δημιουργία, σκορ, τα πάντα και ψάχνεις παίχτη στη θέση του και δεν βρίσκεις τόσα χρόνια. Και πας και μου παίρνεις τώρα ένα παίχτη, ο οποίος είχε να παίξει 1 χρόνο. Συν το Μόρις, ο οποίος και αυτός δεν είχε παίξει με την αρχή της χρονιάς, κάτι ψηλά στη 10 μέρες στην Ινδιάνα. Και οι δύο μαζί Σλούκα δεν κάνουνε. Δεν μπορούμε να πούμε τι δεν κάνουν Σλούκα, θα τα δούμε στο γήπεδο. Κάτσε να το δούμε. Ο άνθρωπος δεν ήρθε ακόμα. Μπορεί να έρθει και να βγάζει μάτια. Δεν το ξέρουμε. Τα χαρακτηριστικά των παιχτών δεν έχουν την ποιότητα του Σλούκα, ούτε ξέρουν τον ευρωπαϊκό τρόπο παιχνιδιού όπως τον ξέρει ο Σλούκα. Εντάξει, δεν μπορείς να πεις τώρα ότι παίχτης σαν τον Κόρι Τζόζεφ δεν είναι στο επίπεδο του Σλούκα γιατί δεν είναι ποιοτικός. Εγώ έτσι πιστεύω. Κάτσε, περίμενε να τα δούμε γιατί τα έψαξα αρκετά. Πρώτα απ' όλα, εγώ τον Κόρι Τζόζεφ το βλέπω πόσα χρόνια. Ναι, τον βλέπουμε κάθε βράδυ. Τον έχουμε προτείνει συνδρομητικά, σε σημεία κτλ. Αλλά ο Κόρι Τζόζεφ έκανε μια καλή καριέρα όταν ήταν στο Τορόντο μαζί με Ντερόζαν, Λάουρι, Βαλαντσιούνας που είχε την καλή ομάδα του Τορόντο. Όχι αυτή που πήρε πρωτάθλημα. Αλλά. Προπηρεσία, να πούμε προπηρεσία. 12 σεζόν NBA. Ναι, 12. Ξεκίνησε. Ναι. Ξεκίνησε σαν Αντώνιο Σπέρς. Μαζί με Ποπόβιτς, 4 χρόνια εκεί. Ναι. Πήρε δαχτυλίδι ο Κόρι Τζόζεφ. Οκ, ήταν ρούκι στην ουσία, αλλά πήρε δαχτυλίδι. Μπήκε σε ένα σύστημα ευρωπαϊκό. Έμαθε τον ευρωπαϊκό τρόπο παιχνιδιού. Δηλαδή κολλάει για EuroLeague. Ναι, από την άποψη για τακτικά εννοείται ότι ο άνθρωπος είναι τακτικά στο ευρωπαϊκό μπάσκετ περισσότερο παρά στο NBA. Βέβαια, τώρα έχει εμπειρία σχεδόν 1000 παιχνίδια τώρα στο NBA. Στατιστικά, να πούμε στατιστικά. 7 πόντους περίπου μέσο όρο, 3 assists. Στους Spurs λες τώρα, τη ρούκι του σεζόν. Στους Spurs λες. Average. Κοίτα, αυτά τα στατιστικά τα average τώρα είναι για γέλια για μένα. Εντάξει, παίρνεις μια εικόνα του παίχτη. Τώρα... Τι εικόνα παίρνω, τα στατιστικά, το πόσους πόντους έβαλε ένας παίχτης, γιατί βγαίνουν και άλλα κανάλια και μιλάνε για στατιστικά. Τα στατιστικά πρέπει να είναι σε συνάρτηση με τα λεπτά που έπαιζε. Δεν μπορεί να μου πεις 7 πόντους μέσο όρο, 5 assist. Πόσα λεπτά, πόσα λεπτά. Μπορείς να δεις όμως κάτι, κάποια πράγματα που είναι πολύ σημαντικά. Ας πούμε όπως το assist turnover ratio. Βλακεία. Μπορείς να δεις ότι είχε, ας πούμε. Ναι, 3,1 είχε. 2,5 τώρα στην ουσία τι σημαίνει αυτό, ότι δεν κάνει πολλά λάθη. Είναι ένας παίκτης οικονομία, δεν τους κάνει πολλά λάθη. Ο Σλούκας, ξέρεις πόσο assist turnover έχει φέτος? Είναι ο κορυφαίος. 6,1. Είναι ο κορυφαίος, δηλαδή έδωσε τον παίκτη που είχε 6 σε αυτή την κατηγορία που θέλεις να δούμε και μου παίρνεις ένα που έχει 2,5. Κατάλαβε. Δηλαδή, με τα στατιστικά, εγώ μπορώ να σου πάω κόντρα σε κάθε στατιστικό να βρω ένα άλλο που θα δείχνει
το προτέρημα του παίχτη. Οπότε τα στατιστικά δεν είναι τόσο αλήθεια. Αυτή η συζήτηση δεν βγάζει όμως. Δεν τελειώνει ποτέ. Αυτή η συζήτηση πρέπει να τη λέμε μέχρι το πρωί. Επειδή εγώ έχω δει άπειρες φορές τον παίχτη, πρώτα απ' όλα είναι λίγο βαρύς, είναι λίγο χοντρούλη, είναι τσουποτός. Να τον πω, είναι τσουποτός. Ναι, μπορεί να είναι τσουποτός τώρα όμως, αλλά δεν μπορεί να πει ότι δεν ήταν ποτέ. Ήταν πάντα πολύ καλά γυμνασμένος, δεν έχασε πολλά παιχνίδια, έχει βγάλει σεζόν με 82 παιχνίδια. Ναι, δεν έχει τραυματισμούς. Δεν έχει τραυματισμούς, οπότε αυτό σημαίνει ότι ο άνθρωπος το πρόσεχε το κορμί του, παρά που μπορεί να φαίνεται λίγο παραπανήσια κιλά. Το πρόσεχε το κορμί του, είναι γυμνασμένος. Κοίτα, εγώ αυτά δεν τα λέω για να πω ότι ο παίκτης η μεταγραφή είναι κακή. Εγώ λέω ότι θα μπορούσε να έχει κάνει Ολυμπιακός. Γιατί πας να μας το βγάλεις άχριστο. Όχι. Γιατί θα μπερδευτεί και ο κόσμος, έτσι όπως τα λέω. Ναι. Εγώ έλεγα ότι είχε στο Σλούκα, ο οποίος η αξία του την ξέρουμε όλοι, τον έδωσες για να πάρεις κάτι καλύτερο και κάτι καλύτερο δεν έρχεται. Επίσης, θα πω πάλι ότι τα έλεγα και θα μου πείτε ότι. Στα λεγάκης. Ναι, στα λεγάκης είναι Κυριάκο. Ρε παιδιά, ό,τι έχουμε πει από το καλοκαίρι έχει βγει στο 100%. Έλεγα να πάει να πάρει τον Μίσιτς. Και έλεγαν είναι πολλά τα λεφτά. Και πήγε και πήρε Λι, Ντιλικίνα, Μόρις, Τζόζεφ. Αυτοί οι 4 ένα Μίσιτς δεν κάνουνε. Θα πει κάποιος τώρα, σιγά τι έχει κάνει ο Μίσιτς φέτος. Το Μίσιτς τον πάει λαου ή τούδης. Και στα play-off ο Μίσιτς θα βγάζει μάτια. Ναι, έχει κάνει και καλά παιχνίδια με 20 πόντους. Ναι, αλλά άμα πει κάποιος, λέω ότι η μπαρούφα του. Ρε φίλε, βλέπεις ότι και λες ότι θα είχα το walk-up και το Μίσιτς και θα είχα το τέλειο δίδυμο. Τελείωσε, ναι, τελείωσε. Αυτό είναι. Και τσιγκουνεύσε για να δώσουν τα λεφτά. Είπα, το φτηνό είναι πιο ακριβό πολλές φορές. Ισχύει, έτσι κάνουν και οι συνδρομητές, πάνε και παίρνουν μια συνδρομή 20 ευρώ σε κάτι αποτυχημένους και χάνουν τα λεφτά τους. Σε όλα ισχύει αυτό, σε όλα. Σε όλα τα πράγματα ισχύει. Πας και παίρνεις ένα καλό αντικείμενο, οτιδήποτε θες, που να έχει μια καλή τιμή, πιο ακριβό, θα σου βγάλει περισσότερα χρόνια. Άρα δεν πήραν το Μίσιτς να έχουν το κεφάλι του ήσυχο και προσωπικότητα γιατί η προσωπικότητα μετράει στην Ευρώπη και στους διαιτητές. Ένα φάουλ που θα κερδίσεις, ένα σφύριγμα μετράει. Αλλιώς υπολογίζουν το Μίσιτς, αλλιώς τώρα θα υπολογίσουν ένα παίκτη που θα έρθει από το NBA random. Οπότε δεν παίρνεις το Μίσιτς, δεν διορθώνεις το λάθος του Σλούκα με το Μίσιτς και μου παίρνεις τους 4 κουτσούς. Εντάξει. Άστα τώρα. Σε σχέση με το Μίσιτς, όχι κουτσούς. Ξεφύγαμε, εντάξει. Συγγνώμη, Ντιλικίνα, τα είπα από την πρώτη μέρα και με βρίζανε οι Ολυμπιακοί. Α, δεν ξέρεις και Ντιλικίνα. Και ότι έχει καλό τρίποντο Ντιλικίνα και ότι θα. Ναι, έχει λέει 30%. Ο Γουόκα πόσο της εκατό ποσοστό έχει στο τρίποντο φέτος, ξέρεις, στην Ευρωλίγκα. Πρέπει να έχει ψηλό γιατί. 33,3%. Μπορεί να πει κάποιος ότι έχει καλό σούτο του Γουόκα. Όχι. Ωραία. Ο Ντιλικίνα που λέγανε έχει 33-32%. Ξέρετε γιατί. Γιατί δεν καταλαβαίνουν τα στατιστικά. Εγώ το λέω για τα παιδιά να μάθουν, γιατί καμία εκπομπή δεν λέει στον κόσμο πώς να διαβάζεις και να μαθαίνεις να γίνεσαι καλύτερος. Τα στατιστικά δεν μπορούμε να τα διαβάσουμε. Α, είχε τόσους πόντους μεσόωρο και τόσο ποσοστό. Γιατί πόσες προσπάθειες πήρε για να έχει αυτά. Όταν ο Ντιλικίνα και ο Walkup τους παίζουν άντερ συνεχώς και παίρνουν μόνο ξεμαρκάρες στα σουτ, εντάξει, είναι λογικό ένας επαγγελματίας παίκτης να έχει γύρω στο 30% άμα σουτάρει μόνος του και σουτάρει και λίγα. Ο Φουρνιέ μπορεί να έχει πιο μικρό ποσοστό, αλλά μπορεί να παίρνει 100 τρίποντα. 100 τρίποντα, παίρνει 12. Βέβαια. Μπορεί να κάνει σε μια μέρα 1 στα 10 και να του ρίξει το ποσοστό. Πάμε, Τζόζεφ, τώρα να συνεχίσουμε και να. Λοιπόν, Ντιλικίνα λογικά μάλλον φεύγει από ό,τι λένε. Δεν έχει βγει επίσημη ανακοίνωση, αλλά λογικά. Όταν πήρε. Να πω κάτι για τον Ντιλικίνα. Όταν τον πήρε τον Ντιλικίνα Ολυμπιακός, βγήκαν όλα τα site και όλοι οι άσχετοι και λέγανε Ντιλικίνα έπαιζε στο NBA, είχε τόσο. Όταν τον πήρε draft η Νέα Υόρκη, είμαι ο μόνος που είπε ότι έκραζαν όλοι η Νέα Υόρκη. Τι τον πήρατε τον κουλό. Έκραζαν, ναι, εντάξει. Ότι δεν είναι. Όχι, ανέβηκε ο Ντιλικίνα να πάρει το καπέλο εκεί στο draft και κάναν όλοι. Τι τον πήραμε αυτό να. Ένα site δεν το έγραψε, μόνο εμείς το είπαμε. Ο Ντιλικίνα δεν έβγαλε εξάμηνο στον Ολυμπιακό, αποχαιρετάει. Ποιος έπεσε πάλι μέσα? Από όλο τον κόσμο που μιλάει για μπάσκετ, από όλα τα κανάλια, από όλα τα site, πάλι εμείς πέσαμε μέσα. Δεν είναι μόνο ότι δεν παίζει μπάσκετ, βγάζει για τραυματισμού συνέχεια, δεν το ξαναδεί αυτό. Όλο τραυματισμό. Έλα, το παιδί δεν κάνει, ρε. Τέλος πάντων, πάμε λίγο να τελειώσουμε με τον Κόρι Τζόζεφ. Οπότε, είναι ένα safe point guard ο Κόρι. Ταιριάζει σύστημα στον Μπαρτζόκα που βασίζεται στην πάσα. Είναι ιδανικός, ναι, ιδανικός. Πολύ καλός στο on-ball defense. Πολύ καλός. Κάνει πολλά κλεψίματα. Και το βασικό, δεν θα ζητήσει 20 προσπάθειες. Είναι παίκτης οικονομία. Δεν είναι καλό σουτέρ. Να μην νομίζει ο κόσμος ότι σουτάρει τίποτα. Είναι ένα στατιστικό, πάντα θα πούμε στατιστικά, αλλά που. Ότι το ποσοστό του στα στατικά τρίποντα είναι πολύ μεγαλύτερο από τα. Μόνο έτσι σουτάρει. Στατιστικά είναι πολύ καλός. Αλλά εν κινήσει. Ξέρεις γιατί? Γιατί στο NBA τον παίζαν άντερ. Όταν ήσουν σε μια ομάδα, η τελευταία επιλογή στην επίθεση, αυτομάτως ο μόνος παίκτης που θα αφήσουν ελεύθερος είναι ο Τζόζεφ. Σε όποια ομάδα έπαιζε, άμα δεις λίγο τους συμπαίκτες του,
μια άμυνα διαλέγει. Πρέπει να δώσει κάτι στην αντίπαλη επίθεση. Πού θα δώσουμε το ελεύθερο σουτ? Στον Τζόζεφ. Αφού είναι ο τελευταίο τροχό τη αμάξη. Να πούμε, δεν είναι επίπεδο Walker που θα τον αφήνουν συνέχεια και θα τα χάνει. Μπορεί να σκοράρει από το τρίποντο. Λίγο καλύτερο από τον Walker. Ναι, αλλά δεν είναι. Έχει πολύ ωραίο floater. Παίζει τρομερά το pick and roll. Και μετά θα δει την μπάσα. Είναι καλό πασέρ ή θα κάνει floater. Αλλά άμα το συγκρίνουμε με τον Μόρις, μοιάζουν πολύ σαν παίχτες. Αλλά ο Μόρις είναι καλύτερος. Επιθετικά πιστεύω είναι καλύτερος. Αλλά στην άμυνα, ειδικά on ball defense, ο Κόρι Τζόσεφ είναι πολύ καλός. Ναι, τους κυνηγάει, γίνεται βέλα έχει καλό κορμί, δηλαδή θα πάρει την επαφή και δεν θα. Δυνατό παιδί. Φύγει, και με τους ψηλούς θα παλέψει με τους ψηλούς. Ναι, το είπα στο βιντεάκι και στους ψηλούς. Δηλαδή, άμα γίνει κάποια αλλαγή στα μαρκαρίσματα και βρεθεί με ένα center, με ένα τεσάρι, τον κάνει αυτόματα box out για να μην πάρει το rebound. Σε περίπτωση που πάει να σουτάρει ένα shoot. Αυτό δείχνει ότι είναι ένας παίκτης με τακτική παιδεία, με σύστημα που του αρέσουν να μπαίνει στα συστήματα κτλ. Και είναι ιδανικός για τον Μπαρτζόκα. Ιδανικός. Δηλαδή, ότι του πει ο Μπαρτζόκας θα το κάνει κατά γράμμα και θα προσαρμοστεί και γρήγορα στην Ευρώπη. Εγώ πιστεύω ότι είναι, δηλαδή, στην περίοδο που έγινε κιόλας, πάρα πολύ καλή μεταγραφή για συμπλήρωμα. Για να είσαι ασφαλής. Γιατί σου λέει να είμαστε ασφαλείς. Γιατί ο Μόρις, άμα αργήσει κι άλλο, θα μου καεί εγώ. Ναι. Θα μου καεί και δεν σου λέει με αυτόν τον Τελικινά δεν θα βγάλουμε άκρη. Όχι. Άσε να πάρουμε τον Τζόζεφ θέση του Τελικινά, πολύ καλύτερο, ναι. Αλλά πρέπει να καταλάβει ο κόσμος ότι όλοι αυτοί οι παίχτες, για να μην παρεξηγηθώ, είναι καλοί παίχτες. Δηλαδή και ο Τελικινά έχει κάποια καλά χαρακτηριστικά. Απλά δεν είναι για ομάδα που θέλει να πάει να πάρει την Ευρωλίγκα. Μια ομάδα όμως πρέπει να πάρει τους παίχτες που έχει ο καθένας κάποια χαρακτηριστικά και να τα κολλήσει. Δεν σημαίνει ότι άμα δεν παίξει κάπου ένας παίχτης δεν είναι καλός. Για παράδειγμα, φοράω και το Chicago Bulls φανέλα λόγω του Derrick Rose, ο οποίος αποσύρθηκε. Χτες είχε φανέλα Derrick Rose, τρομερό. Ναι, τρομερό. Τι ωραίο το NBA, δηλαδή όλα τα κάνουν, δηλαδή τι όμορφο, τι ωραίο. Να πας στο γήπεδο να το θυμάσαι μια ζωή. Λοιπόν, για τον Derrick Rose τώρα, δεν μπορεί πολλά παιδιά που μας παρακολουθούν να μην το γνωρίζουν, γιατί είχε πολλούς τραυματισμούς κτλ. Ο Derrick Rose όταν πήγε στην Εθνική Αμερικής, επειδή δεν είναι και εύκολος χαρακτήρας και το παιχνίδι ήταν λίγο διαφορετικό, τον διώξανε. Έπαιξε κάποια φιλικά και τον διώξανε την Εθνική Αμερική. Τώρα μιλάμε για ένα παίχτη που ήταν ίσως από τα μεγαλύτερα what if, δηλαδή ίσως έφτανε σε επίπεδο τρελά. Εγώ το λέω για άλλο πράγμα. Είχε πολύ ταλέντο κτλ. Αλλά βλέπεις ότι και ο Derrick Rose, ένας παίκτης που οι Chicago Bulls απέσυραν τον αριθμό του, της φανέλας του, ότι στην Εθνική Αμερική δεν έπαιξε. Πήραν το χρυσό μαζί με το Φαρίτ τότε που κατέβηκαν μετά τον τραυματισμό το μεγάλο. Κατέβηκαν πότε στην αρχή δεν έπαιξε, μετά ναι. Δεν θυμάμαι τώρα ποια χρονιά. Αλλά για να καταλάβουμε ότι ένας παίκτης δεν κολλάει πάντα με τα χαρακτηριστικά των συμπαικτών του. Ναι, εντάξει. Για τον Τζόζεφ τώρα, για να το πάμε εκεί, θεωρώ ότι κολλάει στον Ολυμπιακό τα χαρακτηριστικά που έχει και έτσι όπως θέλει να παίξει ο Ολυμπιακός. Full. Έτσι όπως αυτό είναι ειδικά και να έρχεται από τον πάγκο και να μπαίνει μαζί με το δεύτερο unit του Ολυμπιακού. Που παρεμπιπτόντως το δεύτερο unit του Ολυμπιακού τώρα δεν βλέπω κάποια ομάδα να έχει καλύτερη δεύτερη πεντάδα στην Ευρωλίγκα. Πιστεύω ότι η δεύτερη πεντάδα του Ολυμπιακού είναι ίσως η καλύτερη. Με Τζόζεφ ή όποιος είναι, ρε παιδάκι μου, ή ο Μόρις, Φουρνιέ, Ward, Πίτερς και Jones. Ναι. Τρομερή πεντάδα. Ναι, γιατί για δεύτερη πεντάδα είναι τρομερή. Το πρόβλημα του Ολυμπιακού ήταν το second unit. Έπαιρνε διαφορά και την έχανε συνεχώς όταν έπαιρναν οι δεύτεροι παίχτες. Και προσπαθεί να λύσει αυτό. Και στο second unit το πρόβλημα ήταν ο Άσος. Όποτε βγαίνει ο Walkup υπήρχε πρόβλημα. Εμένα μου άρεσε φέτος, φίλε, γιατί ο Μπαρτζόκας άλλος κινήσεις δεν το έκανε. Έκανε διαφορετικές κινήσεις. Έκανα βλακία το καλοκαίρι. Πήρα τον Κώστα. Τον άλλαξα. Πήρα τον Τιλικίνα και μέση χρονιάς. Βλέπω ότι δεν κάνει, τον αλλάζω. Ενώ άλλες χρονιές θα καθόταν πάνω στην απόφασή του και δεν τον άλλαζε. Οπότε φέτος μ' άρεσε που λέει εντάξει. Βλέπει και ο Ολυμπιακός ότι έχει πιθανότητες να πάει Final Four και να το πάρει. Φέτος είναι πολύ δυνατό. Σου λέει τώρα έχει γούστα πάμε στο Άχη και να τους πάρουμε την Ευρωλίγα και να τους το λέμε μια ζωή. Αυτό προσπαθεί. Και εγώ αναρωτιέμαι, Παναθηναϊκός δεν θα αντιδράσει από την άποψη ότι. Τι να πάρει ο Παναθηναϊκός, σε ποια θέση. Αφού δεν παίρνει πεντάρι στη θέση του Τσέβε. Εννοείται ψηλό να πάρει ο Παναθηναϊκός. Γιατί ακούω κάτι για τεσσάρι και πρέπει να πάρει ψηλό. Πρέπει να πάρει πεντάρι. Έχω απογοητευτεί και με το Holmes. Έπρεπε, πάμε και στο μάτι στο Ισραήλ, έπρεπε το Σόρκιν, ο Holmes. Να το βάλει. Παίχτης 2,5 όχι πόστερ. Έπρεπε να τον καταπιεί τώρα το Σόρκιν. Ένα πεντάρι που δεν είναι αθλητικό και παίζει με σουτ. Έπρεπε να τον καταπιεί κατά το καλάθι. Και ήτανε. Μπορεί να λέει για στατιστική ότι είχε κοντά τα double, αλλά ήταν μέτριος. Εμένα δεν μ' άρεσε. Έπρεπε να τον καταπιεί εσύ. Και στην άμυνα είναι κακός. Στην άμυνα χάνεται, στα πήκε. Δυστυχώς έχω πέσει έξω με το Holmes. Περίμενα ότι θα είναι ο καλύτερος center της EuroLeague. Απογοήτευση μεγάλη. Γιατί τον έβλεπα πέρσι στο NBA και λέω: όταν κάνει στο NBA αυτά που κάνει, OK, 10 ποντάκια,
rebound, θα έρθει εδώ και θα είναι ένας αθλητικός ψηλός πολύ δυνατός. Έπρεπε να τον καταπιεί τώρα, τι συζητάμε. Τον παίχτη που λέγεται Σόρκιν έπρεπε να τον καταπιεί. Κάτω το καλάθι έπρεπε να τον καταπιεί. Ναι, τώρα μην λέμε τώρα στις δικαιολογίες. Δεν είναι καλός ο Χόρτς. Δεν είναι καλός. Έπρεπε να τον καταπιεί αυτόν τον παίχτη. Έπρεπε να έχει 20-10. Κάνει λάθος. Δεν παίρνει το Σίλβα στη θέση του Γιουρτσέβα να τελειώνει ένα παίχτη που τον έχει στα πόδια σου και ξέρει το ευρωπαϊκό μπάσκετ. Τώρα πού θα βρει πεντάρι, πού θα βρει. Παίχτη Γιουρτσέβα δυστυχώς τον έβαλε και με τον Ζαέλ, έκανε 2 επιθετικά. Ήταν δηλαδή βγήκε, δεν έκανε κάτι. Ο άνθρωπος είναι περίγελος, έλα τώρα, είναι αστείος. Εμένα δεν μου αρέσει στον πάγκο του Παναθηναϊκού. Ήταν στον χάνανε γελάκια. Ποιος γέλαγε. Γέλαγε ο Τσεβέν, κάνανε κάτι. Δεν μ' άρεσε εμένα, δεν μ' αρέσει πολύ το. Δεν είδατε διαδιάθεση, όχι μωρέ, δεν ήτανε. Εκεί με το διαιτητές. Τι σου είπα για shorts, τι σου είπα για shorts. Δεν γίνεται ο παίκτης shorts να μην παίζει τον Παναθηναϊκό. Πήγε στο Ισραήλ, ήταν ο καλύτερος παίκτης. Ο μοιραίος παίκτης του Παναθηναϊκού ήταν. Δεν ήταν ο καλύτερος. Ήταν ο μοιραίος παίκτης. 73-71 χάνει layup μόνος του και μετά χάνει τρίποντο. Ήταν μοιραίος. Δηλαδή δεν ήταν μοιραίος ο Σλούκας που ο άνθρωπος τον βάζει, δεν ήταν καλός, αλλά τον βάζει κρύο στο τέλος να πάρει ελεύθερο σουτ. Έκανε λάθος ο Ταμάν. Συν τον Γκραντ. Και ο Γκραντ δεν ήταν μοιραίος που το χάνει μόνος του. Ναι, εντάξει. Δεν μπορεί να πει μοιραίο το Σόρτς ήταν ο καλύτερος παίκτης. Ο Σόρτς χάνει 2. Είχε 7 assist. Το layup. Χάνει το layup. Ήταν η μόνη απειλή. Ρε φίλε, βλέποντας την επίθεση του Παναθηναϊκού πώς εξελίσσεται. Το αριστερό layup. Που λέγει ο Μπαρτζόκας. Το αριστερό layup. Στο μισό γήπεδο ο Σόρτς δεν είναι Σλούκας. Πώς να το κάνουμε. Στο σετ παιχνίδι στο μισό γήπεδο ο Σόρτς δεν μπορεί να παίξει το Σλούκα. Και ο Παναθηναϊκός δεν το έχει συνηθίσει στο παιχνίδι του. Τι να κάνουμε. Δεν έπαιζε έτσι παρή. Στο μισό γήπεδο. Κάνει λάθος ο Ταμάν στα τελευταία 3 λεπτά. Έπρεπε να βάλει το Σλούκα και να βγάλει το Σόρτς. Δεν γίνεται στα τελευταία λεπτά να μην παίζει ο Σλούκα. Εγώ πιστεύω το αντίθετο. Έπρεπε να τον κρατήσει το Σόρτς. Γιατί είναι ο καλύτερος σου παίχτης μέχρι εκείνη τη στιγμή. Είχε 0-4 τίποτα, 0-5. Δεν συμφωνώ. Θα βάλει το Σλούκα. Τον έβαλε στο μισό λεπτό να. Στα 3 τελευταία έπρεπε να τον βάλει. Ενώ ήταν παγωμένος να τον βάλει, θα τον έκαψε. Το χάσε. Έπρεπε να βάλει και το Λιόπουλο που είναι σουτέρ και Σλούκα. Και το Λιόπουλο και Σλούκα στα 3 τελευταία λεπτά να έχει απειλή. Μου έχει μέσα το Shorts, δεν απειλεί καθόλου. Αν μου πει ότι ο Λιόπουλο ήταν άστοχος. Δεν έχει σημασία, είναι σουτέρ. Ένα σουτέρ μπορεί να έχει ένα στα 10 και πάει να σου βάλει το τελευταίο. Εγώ πιστεύω. Όχι, έτσι είναι ο σουτέρ. Το τελείω αντίθετο. Όχι, έπρεπε να κρατήσει αυτού που είχε και βλέπει ότι. Ο Shorts δεν είναι. Τα σουτ του δεν μπαίνουν εκείνο το βράδυ. Βγάλε. Πότε μπαίνουν τα σουτ του Shorts. Πότε μπήκανε. Βγάλε για τον Ρογκαβόπουλο. Αφού δεν έχει. Ο Ρογκαβόπουλο ήταν πάρα πολύ καλό με τη Μακάμπι. Βγάλε για τον Ρογκαβόπουλο. Ένα σύστημα να βγει να σουτάρει ο Ρογκαβόπουλο. Μπορεί να προσπάθησαν να βγάλουν σύστημα για τον Ρογκαβόπουλο, αλλά να μην βγήκε. όταν βγάλει ένα σύστημα είναι και αντίπαλη άμυνα πώς θα το αντιμετωπίσει. Τέλος πάντων. Εμένα μ' άρεσε ο Shorts γιατί πάλεψε και στην άμυνα πολύ. Όταν έχει το Shorts, πώς θα βγει ελεύθερος ο Ρογκαβόπουλος αφού θα πιέσουν το σουτέρ και θα αφήσουν χώρο για το Shorts. Γι' αυτό παίρνει δύο προσπάθειες ο Shorts και τις κάνει και τις δύο. Έπρεπε να μπει και Σλούκας και το Λιόπουλος και Ρογκαβόπουλος και Γκραντ. Όχι Γκραντ, περίμενε. Τα μπέρδεψε. Ερναγκόμεθ το 4. Το πεντάρι σου Ερναγκόμεθ, Ρογκαβόπουλος, το Λιόπουλος και Σλούκας και έχεις 4 παίκτες που απολύουν από το τρίποντο. Τέλος πάντων, τώρα. Μπορείς να παίξεις πικ με τον ψηλό, μπορεί να βγει στη γωνία ο Ρογκαβόπουλος, μπορεί να πάρει το σούτ ο Σλούκας, μπορεί να το πάρει το Λιόπουλος, μπορεί να γίνουν περιστροφές να βγει κάποιος ελεύθερος. Οκ, και να το πάρεις. Και ο Λιόπουλος είναι καλύτερο σουτέρ από τον Γκραντ και ο Σλούκας είναι καλύτερο σουτέρ από τον Shorts. Και τους έχεις στο τελευταίο τρίλεπτο και όλους τους σουτέρ σου μέσα. Αφού δεν υπάρχει ο Ναν, δεν υπάρχει ο Σμαν. Βάζεις αυτούς που έχουν το σουτ. Τι μου έχεις μέσα το Shorts και πάει, έχει κάνει ένα καλό παιχνίδι και χάνει το lay-up μόνος του. Ντροπή. Εντάξει, έχασε ένα lay-up. Όχι ένα, μετά, το πιο κρίσιμο. Πάει χ το μάτς. Και μετά πας και μου παίρνεις τρίποντο. Εσύ που σουτάρεις σαν το παιδάκι στο δημοτικό δεν φτάνει την μπασκετά. Μετά, αν τώρα δεν πάμε να άλλες τίποτα. Τώρα, αν και τι θα γινόταν. Όχι, κριτική κάνουμε. Εσύ πιστεύεις ότι έπρεπε να πει ο Λούκας. Εγώ πιστεύω ότι ο Shorts έπρεπε να συνεχίσει. Έπαιξε όλο το παιχνίδι με τον Shorts. Μέχρι το Shorts έφτασες να το κερδίσεις το παιχνίδι. Έπρεπε να τον κρατήσεις. Ναι, αλλά γι' αυτό έχουμε 10 παίχτες. Ανάλογα τα δεδομένα του παιχνιδιού και τη διαχείριση που πρέπει να γίνει, να μπαίνουν στο σωστό λεπτό ο παίχτης με τα χαρακτηριστικά που πρέπει. Εσύ όμως ο Σλούκας δεν έχει παίξει όλο το παιχνίδι. Και όσο έπαιξε δεν ήταν καλός. Αυτό κάνουν οι παιχταράδες όμως. Μπαίνουν στο τέλος και τα μπουμπουνάνε. Ναι, μπήκε και τι έκανε, το έστειλε στο δοκάρι. Τέλος πάντων, πάμε. Τώρα γι' αυτό σου λέω να είχαμε να λέγαμε μετά, αν δεν γίνεται δουλειά. Εντάξει. Πάμε στον Ολυμπιακό, ήταν πολύ καλός Ολυμπιακός. Ήταν ωραίος. Ήταν πολύ καλός στο πρώτο ημίχρονο. Σοβαρός Ολυμπιακός, έχει σοβαρέψει πολύ, σοβαρή ομάδα, ωραία. Ήταν πολύ καλός στο πρώτο ημίχρονο. Στο δεύτερο τον πήρε λίγο τραγίλα, έκανε αντίπιθεση η ΕΦΕΣ. Είπαμε, το Σέκο Γιούνι του Ολυμπιακού έχει προβλήματα γι' αυτό. Όχι γι' αυτό προσπαθεί να διορθώσει. Εγώ είδα κάτι άλλο. Τι? Ότι με τον Μιλουτίνοφ ο Ολυμπιακός είναι ένα επίπεδο πάνω. Τα έχω πει. Κορυφαίο center EuroLeague.
Καλός χρυσός ο ένας, καλός χρυσός ο άλλος, αλλά με τον Μιλουτίνοφ. Μου λέγανε τα Ερικ. Πού είναι τα Ερικ? Επιθετικά πού είναι τα Ερικ? Δεν έχει κινήσεις μόνο τρελές ο Ταϊρίκ, αλλά κάτσε. Όχι, δεν έχει κινήσεις. Δύο παιχνίδια έχει παίξει. Τον Ταϊρίκ, άμα του βάλεις ένα αθλητικό σέντερ σαν κι αυτόν, τον έσβησες. Και το είδες και με την ΕΦΕΣ. Πώς τον έσβησε ο Κάι Τζόουνς. Κάι Τζόουνς πολύ μ' αρέσει. Και εμένα μ' αρέσει. Εγώ το έλεγα από την αρχή της χρονιάς. Τον είχα δει στον Ντάλλας πέρσι. Θέλει προσαρμογή. Ναι. Ακόμα και ξέρεις τι, κάνει πολλά παιδικά λάθη και μερικά. Αυτά τα φάουλ που κάνει και ο Γκάμπριελ στον Παναθηναϊκό ή στο screen ή κάτι εύκολα χαζά φάουλ και είναι unplayable κάποιες στιγμές. Δεν μπορεί. Μαζεύει εύκολα. Βγήκε και 5 φάουλ με τον Ολυμπιακό. Ναι, αλλά είναι ένα αθλητικό πεντάρι ωραίο. Τον έβλεπα και στον Ντάλλας πέρσι στο NBA. Πιο αθλητικός είναι ο Τάιρικ Τζόουνς. Ναι. Πιο αθλητικός είναι. Θηρίο κιόλας, έτσι. Και πολύ μακρύς. Ωραίος. Πολύ ωραίο. Εγώ το είπα και έλεγα γιατί δεν παίζει αυτός ο παίκτης στην ΕΦΕΣ. Με τους άλλους προπονητές δεν έπαιζε. Δεν έπαιζε. Και τώρα ο Λάσο τον έχει βασικό. Βασικό. Παίρνει τον περισσότερο χρόνο γιατί όποιος θα είναι starter παίζει και από άλλο ρόλο. Λείπει και ο Πουαριέ. Ναι, λείπει και ο Πουαριέ. Με την απουσία του Πουαριέ πέρασε 20-25 λεπτά ο Κάι Τζόουνς. Τον παίξαμε και στοιχηματικά. Μας πήγε ταμείο, βέβαια. Προφανώς. Τρομερή εβδομάδα στοιχηματικά αυτή στη EuroLeague. Ναι. Αλλά μου λέγαν όλοι ο Ταϊρίκ. Πάλι έχω πέσει μέσα στην ανάλυση μου. Μην γελάς, μόνο αμυντικά. Αμυντικά, ναι, είναι πολύ καλός και τον βλέπουμε. Έκανε πολλές τάπες στην αρχή. Κοίταξε, ακόμα δεν έχει βρει στην επίθεση. Δεν θα το βρει εύκολα. Γιατί, όπως είχα πει, δεν παίζει ο Ολυμπιακός, δεν τροφοδοτεί το πεντάρι. Ο Ταϊρίκ δεν έχει κινήσει σαν τον Μιλουτίνοφ να έχει λίγο με πλάτη και τέτοια. Ίσως τώρα με τον Τζόζεφ και με τον Μόρις να γυρίσει μέσα το pick and roll να πάρει πόντους. Δεν μπορεί ο Ταϊρίκ να βάλει πολλούς πόντους. Γιατί θα παίζει max 20 λεπτά. Ναι. Max. Οπότε δεν θα παίρνει πολλές προσπάθειες γιατί ο Ολυμπιακός δεν παίζει με τον πεντάρι. Τον Ταϊρίκ τον θέλεις για την άμυνα. Γι' αυτό τον πήρε ο Ολυμπιακός, για να μην μπερδεύεται ο κόσμος. Ότι θα βάζει 15 πόντους. Γιατί είναι πολύ undersize πεντάρι και στις αλλαγές είναι τρομερός. Παίζει αλλαγές τρομερά. Γρήγορα πόδια, ναι. Χαμηλώνει πολύ, είναι πολύ καλός, πολύ ωραίος. Βάζει χέρια παντού, είναι πολύ καλός. Ναι, για την άμυνα είναι πολύ καλός. Αυτό λέω τα χαρακτηριστικά του παίχτη. Ο κορυφαίος σέντερ της EuroLeague και του Ολυμπιακού φυσικά είναι ο Μιλουτίνοφ. Μιλουτίνοφ τρομερός. Ο παίχτης είναι απίστευτος τώρα. Έκανε μπάμ ότι λείπει ο Μιλουτίνοφ προχτές. Όσο καλά και να ξεκινήσει το πρώτο ημίχρονο Ολυμπιακός. Τέλος πάντων, μπράβο πάντως στον Έντιον, ήταν πάλι καλός ο Ολυμπιακός. Πολύ καλός ο Χολ. Κορυφαία τριάδα ψηλών στη EuroLeague έχει ο Ολυμπιακός. Ναι, με διαφορά. Εγώ σου λέω για το Χολ, μπράβο, γιατί λέγαμε τον κράζαμε στην αρχή, ναι, και εμείς το είχαμε πει κάποια ότι κάνει και ήταν πολύ κακός. Και πολύ καλός και με την ΕΦΕΣ, μπήκε και βοήθησε και αυτός πολύ και έχει βελτιωθεί πάρα πολύ. Το είπα και για το Χολ, με τον Ταϊρίκ θα αισθανθεί πίεση και θα είναι καλός. Ναι. Ο Χολ δεν είναι ένας πολύ ταλαντούχος ψηλός, αλλά ούτε ο Ταϊρίκ είναι ταλαντούχος επιθετικά. Τα δίνει όμως όλα το παιδί. Δίνει το 100% του. Αθλητικό πηδάει, rebound, καρφώματα, προσπαθεί. Και έχει καλή βολή, δεν είναι κακός στις βολές. Καλύτερος ο Ταϊρίκ είναι. Ναι, είναι καλός στις βολές, οπότε δεν είναι unplayable. Δηλαδή δεν τον βάζει στο τέλος και λες, μην του κάνουν φάουλ και χάνουμε τις βολές. Δεν έχει τραυματισμούς. Και δεν έχει τραυματισμούς, ναι. Ωραίος, μπράβο. Ο Ολυμπιακός πήρε νίκη επαγγελματική. Ο Ολυμπιακός. Σε δύσκολη έδρα που πολλοί θα κάνουν γέλες. Σας το λέω τώρα να το δείτε. Ο Ολυμπιακός, το πρόβλημα του Ολυμπιακού στην Ευρωλίγκα θα είναι με τις καλές ομάδες, με καλούς προπονητές. Φενέρ, Ρεάλ, Χάποελ, δηλαδή με προπονητές καλούς τακτικά, Σάρας, Ιτούδη, Σκαριόλο. Με αυτούς τους προπονητές θα έχει πρόβλημα γιατί αυτοί ξέρουν και διαβάζουν το παιχνίδι του Ολυμπιακού. Σπανούλης. Ξέρουν και διαβάζουν το παιχνίδι. Δεν του ταιριάζει και η Μονακό καθόλου. Ξέρεις γιατί, έχεις καταλάβει γιατί. Έχει καταλάβει ο κόσμος. Για ποιο? Γιατί αυτές οι ομάδες τον παίζουν καλά τον Ολυμπιακό και έχει εκεί πρόβλημα. Γιατί ο Ολυμπιακός κάνει αυτό το πάσα και κάνουν deny από τη δεύτερη πάσα και μετά στον παίχτη και μένει μπάλα στα χέρια κάποιου, δεν βρίσκει εύκολη πάσα και αναγκάζονται και παίρνουν shoot παίχτες σαν τον walk-up κτλ. Που δεν έχουν καλό shoot. Δηλαδή κάνουν deny στην πάσα, να μην γίνει αυτό το παιχνίδι που θέλει ο Ολυμπιακός και έτσι με αυτούς τους προπονητές έχει πρόβλημα ο Ολυμπιακός. Και θα το δείτε. Παρατηρήστε το. Δεν στα ξανάλεγα την προηγούμενη εβδομάδα ότι η Μονακό ταιριάζει πολύ με τον Ολυμπιακό γιατί έχει παίκτες που μπορούν να περιορίσουν τον Βεζένκοφ. Έχει παίκτες κορπιά που μπορεί να τα βάλει πάνω στο Βεζένκοφ, να το κάνουν deny συνέχεια, να τον κυνηγάνε σε όλο. Να τον κυνηγάνε σε όλο. Εντάξει, εγώ άμα ήμουν όμως, πιστεύω και όλοι οι προπονητές, σου λένε ας χάσω τον Ντόρσεϊ και να βάλει 5-10 πόντους ο Βεζένκοφ. Έτσι είναι. Όλοι αυτό κυνηγάνε. Η πρώτο μέλημα είναι να περιορίζουν τον Βεζένκοφ. Τώρα που πάμε για τους. Πάντως, να το δει και ο κόσμος, να το παρατηρήσει σε παιχνίδι με αυτές τις ομάδες που έχουν καλούς προπονητές, πως διαβάζουν το παιχνίδι του Ολυμπιακού και κάνουν αυτό το πράγμα ώστε να μην πάρει την μπάλα ο Βεζένκοφ, ο Ντόρσο Φρινιέ και βρουν σουτ με καλές προϋποθέσεις. Και τώρα, ένας παίκτης που μου έχει κάνει τρομερή εντύπωση φέτος
για να δει ο κόσμος και ένα άλλο παράδειγμα. Γενικά, μου πει, άμα σου πω ομάδα τον βρει. Γενικά, πες. Ψηλός ή κοντός? Κοντός. Όχι άσος. Για μένα, ο παίκτης έκπληξη της φετινής EuroLeague και εγώ, άμα είχα ομάδα, θα τον ήθελα οπωσδήποτε. Οπωσδήποτε θα τον ήθελα. Ποιον? Άμα μου έλεγες πάρε ένα παίκτη από την EuroLeague, αυτόν θα έπαιρνα. Στραζέλ. Δεν τον κάνω στο Στραζέλ. Δεν ξέρω εγώ πιο κοντό δεν είπες. Χόρτον Τάκερ. Εντάξει, ρε κουλή. Άμα είναι να μας λες έναν από τους MVP, οκ. Εγώ θα έπαιρνα ή Χόρτον Τάκερ ή Ναν. Κάτσε ρε. Έρχεται ο Χόρτον Τάκερ. Εγώ όταν ήρθε νόμιζα ότι κάνουν πλάκα. Ότι λέει ότι περιγράφει τέτοια, λέω σιγά μην έρθει ο Χόρτον Τάκερ. Να πούμε κάτι στον κόσμο. Ο Μόρις είναι πιο μεγάλο όνομα από τον Χόρτον Τάκερ. Έλα ρε, τι λες τώρα, μη μου λες τώρα. Ποιος έχει καλύτερη καριέρα? Μη μου λες τώρα τρελές. Ποιος έχει καλύτερη καριέρα? Ότι άρχισε ο Χόρτον Τάκερ να μπει στο NBA και να παίξει δεν σημαίνει ότι είναι καλύτερη καριέρα. Δηλαδή και εγώ, δηλαδή λες τον Ναν ότι είναι χειρότερος παίκτης από τον Μόντε Μόρις. Και ο Ναν τι σιγά την καριέρα που έκανε στο NBA. Στην ουσία δεν έπαιξε πάρα πολύ. Έπαιξε στο Μαϊάμι, έπαιξε καλές χρονιές, έγινε και starter. Μια χρονιά που πήγανε όταν είχε τον COVID που πήγανε στους τελικούς με τους Lakers και έπαιξε πολύ καλά και έπαιξε και στους μετά πήγε στους Lakers. Δεν έκανε δεν έπαιξε εκεί πολύ. Εντάξει. Σεζόν του Monte Morris. Αυτά είναι το NBA, είναι λίγο περίεργο σε αυτά. Είναι λίγο, αυτό θέλω να καταλάβει ο κόσμος. Αυτό προσπαθώ να πω. Ότι το NBA είναι λίγο περίεργο. Δηλαδή ο Χόρτον Τάκερ ήταν ένας ρολίστας στο NBA. Ποτέ δεν έγινε starter. Έπαιζε λίγα λεπτά. Και ξέρεις γιατί. Γιατί ένα μειονέκτημα έχει αυτός ο παίχτης, ίσως, που δεν είναι σταθερός στο shoot. Το τρίποντό του δεν είναι πολύ, δεν είναι πολύ δυνατό στο τρίποντο. Ναι, αυτό γιατί θέλουν να σουτάρουν οπωσδήποτε τα guards στο NBA. Ναι, έχει αλλάξει πολύ. Ναι, αλλά ο Μοράντ, ας πούμε, δεν σουτάρει, δεν έχει καλό shoot. Και είναι. Έχει αυτό, δεν έχει. Πέφτει κάτι να κάνει. Να καταλάβει ο κόσμος ότι όταν έρχεται ένας παίκτης από το NBA, μπορεί να μην ήταν στο NBA κάτι ιδιαίτερο, αλλά εδώ να βγάλει μάτια. Το ίδιο μπορεί να ισχύει για τον Τζόζεφ, δεν ξέρω, να τον δούμε. Που δεν ήταν κάτι ιδιαίτερο στο NBA, αλλά εδώ μπορεί να παίξει, ας πούμε, και καλύτερα τον Μόρις που ήταν starter στο NBA και πιο μεγάλο όνομα. Δεν ξέρω, λέω, μπορεί. Τρελαίνω Χόρτον Τάκερ. Ο Χόρτον Τάκερ, μιλάμε, τον βλέπω, πάει από αριστερά, πάει από δεξιά. Ένας με έναν είναι ανίκητος. Είναι σαν ταλίκα. Νομίζεις, δεν έχω δει άνθρωπο να τον κοντράρει σωματικά. Σε όποιον πάει και πέσει πάνω, ο άνθρωπος πρέπει να είναι μπετόε. Είναι πολύ σε όποιον πέσει μακρύς. Μπορεί να μην είναι πολύ ψηλός, αν είναι πολύ μακρύς. Το βλέπεις έτσι και λίγο σαν να είναι λίγο βαρύς, χοντροκόλλης. Δεν ξέρω, και μιλάμε τώρα για υπερπαίκτη. Ξέρετε, απίστευτο μπάσκετ. Έχει απίστευτα τελειώματα γύρω το καλάθι, αφήνει την μπάλα με το ταμπλό, τρομερή επαφή. Είναι τρομερός. Πάει κοντά στο καλάθι, λες θα πάει από δεξιά και κάνει ένα έτσι και πάει από τα αριστερά. Έχει τρομερό γύρω step, ναι. Μιλάμε για τρομερό παίκτη και αυτός. Και εντάξει, είπε ο άνθρωπος, δεν είχε έρθει και πολύ καιρό και είπε ότι είχε πάθει πλάκα με τον Γιασκεβίτσιους. Ναι, και ότι είναι τρομερός ο Χόρτον Τάκερ. Ναι, και είχε πάθει πλάκα με τον Γιασκεβίτσιους και έλεγε τα καλύτερα για τον Γιασκεβίτσιους. Πολύ ωραίος. Δεν είναι πολύ με τους παίκτες του Γιασκεβίτσιους. Αυτό έχω παρατηρήσει. Ότι με όλους. Και με τον Χέις όταν είχε φύγει έλεγε τα καλύτερα ο Χέις. Τον Μπιμπέροβιτς τον βρίζει όμως. Έτσι τους έχει στο βρισίδα, αλλά πρέπει να είναι πολύ κοντά με τους παίκτες. Δεν είναι, ας πούμε, τύπου Μπαρτζόκα, Άρταμαν, που με τους παίκτες είναι πολύ από μακρύ και. Εμένα μου αρέσει ο Σάρας. Ωραίος και ωραίος τύπος, έτσι φιλικός, φαίνεται ωραίος. Τρομερός. Έκανε και πλάκα που στο σεφ βρέχει. Ναι, τους έκανε. Τους την είπε. Αυτά με τους μεταγραφές. Κοίτα, εσύ πιστεύεις ότι θα πάρει ο Παναθηναϊκός παίχτη? Άμα για μένα πρέπει να πάρει ένα θέση του Γιουρτσέβεν. Αυτή την επιλογή πρέπει να κάνει. Πρέπει να διώξει τον Γιουρτσέβεν και να πάρει πεντάρι. Το θέμα είναι, θα βρει ένα πεντάρι καλό τώρα. Εντάξει, συνεχίζονται και λένε ότι θα μπει ο Λεσόρ τη προπονήσεις. Ρε παιδιά, βγήκε ο άνθρωπος. Μετά το βίντεο που δεν τα λέμε συνέχεια. Τα έχουμε κάνει. Βγήκε ο άνθρωπος και είπε: σταματήστε να λέτε θα γυρίσω, δεν μπορώ να γυρίσω. Ναι, ο κόσμος τι γίνεται, βλέπει αυτά τα μεγάλα site και νομίζει ότι είναι Ευαγγέλιο. Έχουν κάνει 3.000 λάθη, έχουν πάει ο Λεσόρ 10 φορές στα και ακόμα τα διαβάζει τα ίδια. Διαβάστε τα site. Έχουμε στο 2026. Έχει αλλάξει ο κόσμος. Δεν είμαστε μπαρμπάδια να παρακολουθούμε τα site ότι μας πλασάρουν να μας κάνουν πλήση εγκεφάλου. Ξυπνήστε. Πραγματικά. Τι να κάνουμε τώρα. Όποιος θέλει, ας ενημερώνεται από αυτά τα μεγάλα site που κάνουν την προπαγάνδα τους. Κάνει μπαμ πλέον. Άμα δηλαδή και τη φετινή χρονιά δεν το έχει καταλάβει κάποιος ότι κάνουν προπαγάνδα κάθε μέρα, ας μείνουν κατευθυνόμενοι. Και εγώ πιστεύω ότι θέλει ένα ψηλό. Γιατί δεν βγαίνει με αυτούς τους τρεις που έχει, δεν βγαίνει. Είναι πολύ κακά τακτικά. Θέλει ένα πεντάρι καλό, αλλά πού θα βρει τώρα. Δεν τον πήρε στο Σίλβα. Έκανες βλακεία που δεν πήρε στο Σίλβα. Δεν ξέρω αν περιμένουν μήπως κάτι από το NBA, κάποιον μπάση, κάποιον. Δεν ξέρω. Πώς θα πάρει παιδί. Ο Μπάση εντάξει υπογράφει τώρα λέει Sixers δεκαήμερο. Καλά, δεν δεκαήμερο τώρα. Ναι, αυτό μήπως περιμένουν κάποιον να. Τι να τον κάνει στον Μπάση τώρα, μέχρι να έρθει στην Ευρώπη και να μάθει τους κανονισμούς πάει. Δεν ξέρω. Είναι λάθος να πάρει. Αυτό να έχει το Γιουρτσέβεν. Και ο Μπάση δεν θα κάνει τίποτα. Είναι λάθος να πάρει NBA τώρα.
να πάει να πάρει ένα παίχτη από το Eurocup. Εγώ και ο Ολυμπιακός πιστεύω να playmaker από το Eurocup. Ο Μακίνλεϊ Ράιτ από το Eurocup ήρθε. Ο Γκραντ στον Παναθηναϊκό. Από το Eurocup ήρθε ο Γκραντ στον Παναθηναϊκό. Δεν καταλαβαίνω γιατί δεν παίρνουν ένα παίχτη από το Eurocup έτοιμο, ψημένο, με αγωνιστικό ρυθμό, ευρωπαϊκό τρόπο παιχνιδιού που ξέρει να τελειώνουν. Από Ισπανία, ειδικά που τον πράγμα είναι πολύ δυνατό, ή από Τουρκία κάποιον. Πήγαινε, πάρε τον Γκάιλ Αλεξάνδερ. Τη Τούρκ. Δεν ξέρω. Ένα καλό ψηλό που έπαιζε και Euroleague παλιά στη Βαλένθια. Ναι, ένα πιο. 1000 φορές καλύτερο από τον Κουρτσέβα. Δεν ξέρω τι περιμένουν. Λέω τώρα, εγώ ένα πράγμα που έχω στο μυαλό. Τι περιμένουν στον Παναθηναϊκό, περιμένουν να γυρίσουν εσώ, περιμένουν θα αλλάξει κάτι με αυτού που έχουν του υπάρχουν. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω τι περιμένουν. Το θέμα είναι ότι πρέπει επειγόντως να γίνει μια. Δεν έχει ακόμα πολύ περιθώριο. Κάπου το Φεβρουάριο θα Φεβρουάριο. Εντάξει, είπαν ότι το συμβόλαιο του Γιουρτσεβέν έχει και μέσα στο Βλεβάρι buyout. Ωραία, για να δούμε. Εγώ πιστεύω θα πάρουν παρά από αυτά που λένε. Θα δούμε. Για να δούμε. Μου φαίνεται ακραίο να μείνει έτσι η ομάδα. Δεν τη βλέπω πολύ καλά. Τώρα ο Παναθηναϊκός θα πάει στη Βιλερμπάν, πρέπει να πάρει το διπλό. Αλλά λογικά θα επιστρέψει στον Αν. Οπότε, λίγο να. Εν τω μεταξύ, βλέπει τη βαθμολογία στη Euroleague. Δύο νίκες διαφορά ακόμα παραμένει. Ακριβώς. Η Παρτιζάν με μισή ομάδα κέρδισε τη Χάποελ. Αυτά που έχω πει για τις νίκες, δεν παίζουμε νίκες στη Euroleague, ειδικά μικρά. Τα λέω στα live κάθε μέρα. Ύποπτη τώρα νίκη από τους πλήν 28, μείον 28, μείον 27, με τον Μπέιν τώρα και τον Μπόγκα και τον Καλάθι. Τέλος πάντων, τα βάλανε, γιατί τα βάλανε. Να το κεφάλι μας, να πούμε ότι ήταν επική ανατροπή. Επική ανατροπή, εντάξει, οκ. Ο Ολυμπιακός για μένα πάει για τετράδα. Ο Ολυμπιακός, αυτό που βλέπεις τώρα είναι ότι ο Ολυμπιακός ψάχνει εισιτήριο για Final Four και ο Παναθηναϊκός. Όχι, και ο Παναθηναϊκός, γιατί. Ο Ολυμπιακός θεωρώ ότι θα είναι στην τετράδα, θα έχει το πλεονέκτημα και κάτσε εμείς δούμε ο Ολυμπιακός Παναθηναϊκός γίνει ο χαμός των χαμών. Δεν το θέλουμε εμείς αυτό. Όχι εμείς, δεν το θέλουμε όλοι οι Έλληνες. Τώρα δεν θες να χάσεις να πας στα play-off, να έχεις τώρα και τις δύο ελληνικές ομάδες. Θέλω και τις δύο ελληνικές στο Final Four. Ναι, ρε φίλε, δεν είναι ωραίο να πέσουν μεταξύ τους. Τώρα ποιος το θέλει αυτό. Μόνο οι αντίπαλοι. Αλλά υπάρχει πιθανότητα. Πάντα υπάρχει πιθανότητα, ποτέ δεν ξέρεις. Αλλά την πρώτη χρονιά που πήρε με την Εφές ο Άταμαν το Final Four, 7η-8η ήτανε. Ναι, δεν παίζει ρόλο. Δεν παίζει ρόλο. Δηλαδή, άμα έχεις ομάδα, έτσι όπως έχει πας και κερδίσεις παντού. Άμα ήταν σειρά αγώνων, να ήταν στις 3 νίκες, να έπαιζε ρόλο. Τώρα ένα μάτς, με την Παρή να παίξει μπορεί να χάσει. Δεν λέω για το Final Four. Λέω ότι στα play-off, ναι. Οκ. Είχε βγει 7η-8η. Εντάξει, κοίτα τώρα, άμα βγεις 7ος και παίξεις με. Ποιος μπορεί να βγει δεύτερος? Την Μπαρτσελώνα σου λέω εγώ. Δεν την έχει. Και τη Ρεάλ έχει. Η Μπαρτσελώνα έχει τον κύριο Πασκουάλ που είναι τρομερός προπονητής και είναι πολύ καλός προπονητής. Τι να πούμε, ψέματα. Είναι πολύ καλός προπονητής. Τι να κάνει μάγια, να κάνει αυτούς που παίχνει. Κάτσε, η Μπαρτσελώνα δεν θα μπαίνει οχτάδα με τον άλλον τον Ζούρο της Ισπανίας. Δεν θα μπαίνει. Ο Ζούρος όμως γράφει και στην ιστορία τώρα με ψά γράμματα. Έκανε το μεγαλύτερο comeback που γίνει ποτέ στην Ευρωλίγα. Πεναρογιάς. Τι λέγαμε τώρα, τι άλλο? Ρεάλ. Ανεβαίνει η Real, το έπαγω για τη Real, θα έλεγα. Η Real είναι καλή ομάδα, καλό προπονητή, έχει καλό ρόστερ, θα ανέβει η Real. Η Real είναι πολύ επικίνδυνη ομάδα. Έχει βρει τις πεντάδες τώρα ο Σκαριόλο και ξεκινάει με ο Κέκε και Ζώνια και το. Αλλά την πάτησαν, τραυματίστηκε ο Μαλεντών. Τραυματίστηκε λίγο ο Μαλεντών, δεν ξέρω τώρα για πόσο καιρό. Για πόσο. Δεν ξέρω, θα δούμε. Αλλά έχει τώρα, έφερε δύο παίκτες του NBA, το Λάιλ, τον Οκέκε, ο Γκαρούμπα βελτιώνεται πολύ. Ο Γκαρούμπα έχει γίνει ο καλύτερος παίκτης του 10 λεπτού. Μπαίνει 10 λεπτά. Πολύ καλός. Εδώ που άλλοι παίχτες, ας πούμε ο Μιλουτίροφ, δεν μπορούσε να παίξει έτσι. Το βλέπουμε και πέρσι με το Φαλ. Δεν μπορούσε να μπαίνει 5 λεπτά και να βγαίνει και να αποδίδει. Ενώ ο Καρούμπα είναι παίχτης που μπαίνει. Άλλο στυλ. Ναι, ρε, αλλά μπαίνει 10 λεπτά, τα δίνει όλα, κάνει τα κλεψίματα, τις τάπες του, βάζει τρίποντα. Ναι, σουτάρει και τρίποντο. Βγαίνει γωνίες και πετάει τρίποντα. Έχει το Λάιλς, έχει τον Οκέ και αθλητικός, έχει γυρίσει ο Ντεκ που πέρσι ήταν τραυματίας. Έχει πολλούς παίχτες και μεγάλα κορμιά που παίζουν και στο 3 και στο 4. Δηλαδή κάνει αλλαγές πολλές. Λάιλς πιστεύω είναι underrated μεταγραφή, είναι πάρα πολύ καλός. Στην επίθεση ποστάρει, βαράει τρίποντα, κάνει drive, σκοράρει με κάθε τρόπο, είναι τρομερός. Είναι καλός και είναι και δυνατό παιδί. Αυτοί τώρα οι παίχτες κάνουν και ύπουλα χτυπήματα στην άμυνα. Υπάρχει εμπειρία. Έπαιζε βασικός και από πίσω τον Βεζέκοφ και δεν έπαιζε καθόλου στους Knicks. Μην το ξεχνάμε τώρα. Τι παίχτης είναι τώρα ο Λάιλς. Άλλο μπάσκετ εκεί βέβαια, άλλα πράγματα ζητάνε από τους παίχτες. Εδώ στην Ευρώπη ο Βεζέκοφ είναι κορυφαίος. Ναι, αλλά δεν είναι ένας παίχτης που έχουν μεγάλη διαφορά ότι είναι αθλητικός ο Λάιλς πιο πολύ από τον Βεζέκοφ. Όχι. Και αυτός είναι μπασκετικό τεσάρι, ναι. Οπότε δεν είναι, παιχταράς είναι. Πολύ καλός. Άμα τον είχε, ας πούμε, ο Παναθηναϊκός έλυνε πολλά προβλήματα. Άμα είχε έναν Λάιλς, τύπου Λάιλς. Πάμε να δούμε και λίγο
τι μέλη γενέστε τώρα μέσα στην εβδομάδα. Για να δω λίγο τα ματσάκια. Τι παίζουν. Έχουμε την 27 του μήνα Τετάρτη. Ξεκινάει με Τρίτη μου φαίνεται. Παρί. Το πρώτο μάτς είναι Παρί Ρεάλ. Παρί Ρεάλ παίζει, ναι. Το πρώτο μάτς. Η Ρεάλ λογικά θεωρώ θα το πάρει. Έχει σοβαρευτεί η Ρεάλ. Η Παρί είναι η γνωστή Παρί. Η Ρεάλ κάνει εκεί κουτρουβαλάνε. Ντέρμπι Τουρκία. Πω, ναι, Φενέρ Εφές. Ντέρμπι μεγάλο τώρα αυτό. Κάποια στιγμή η Εφές θα αντιδράσει τώρα. Καλά θα αντιδράσει. Δεν μπορούν. Πρέπει να έρθω που αργεί από καταρχήν, που είναι ένα ποιοτικό παίκτη. 8 συνεχόμενες ήττες. Και έχουν καλούς παίχτες, πολύ καλούς παίχτες. Δηλαδή και εμένα μου άρεσε πολύ στην αρχή. Άμα ήταν η γεμάτη ομάδα τώρα, δεν είχε τραυματισμούς, θα έκανε ζημιές. Δεν θα περνάγες μέσα στην Τουρκία. Ναι. Με Λάρκιν, τώρα που αργέ. Τραυματίστηκε ο Λάρκιν, τελειώσανε. Ναι. Δεν νομίζω να μπορεί να κοντράρει την Εφές. Θα δούμε, ναι. Πότε δεν ξέρει τώρα ντέρμπι στην Τουρκία, δεν ξέρει. Χάπολ Μπάγερν. Να η Μπάγερν που ξαναπήρε, κέρδισε και στην έδρα τη Βαλένθια. Η Μπάγερν, να σημειώσουμε, είχε παίξει πολλά μαζεμένα παιχνίδια εκτός έδρας. Είχε πολλά μαζεμένα εκτός έδρας, αλλά με την έλευση του θείου του Μπαρμπαπέσιτς που τον έλεγες τελειωμένος. Έλα μωρέ, εντάξει είναι και συγκυρίες. Τώρα αυτός παίζει τα εκτός έδρας. Ο άλλος παίζει τα εκτός έδρας. Τι θα κάνει ο άνθρωπος. Συγκυριακό, αλλά πώς το λένε. Εντάξει, θα παίξουμε τη Χάπολ, θα χάσουνε. Πήρε κάποιες νίκες. Εντάξει, Γκάμπριελ, θα το λέω μια ζωή. Έδιωξε τον Γκάμπριελ, θα ήταν τέλειος τρίτος ψηλός. Ναι, αλλά είχε πρόβλημα τραυματισμού, λέγανε. Είχε πρόβλημα τραυματισμού και δεν έχει χάσει μάτς με την Bayern. Πού είναι το πρόβλημα τραυματισμού. Ο Λεσόρ δηλαδή που είχε το τραυματισμό δεν μπορούσε να το διαβάσει. Έλα μου τώρα. Πού είχε πρόβλημα. Τέλος πάντων. Ολυμπιακός Μπαρτσελώνα, Ματσάρα. Δύσκολο. Αν πάρει και αυτό ο Ολυμπιακός, πάει για. Μπορεί να δούμε και Κόρι Τζόζεφ. Είναι σημαντικό μάτς. Άμα γιατί το πάρει, είναι κοντά οι δύο ομάδες βαθμολογικά. Που εγώ πιστεύω το πάρει γιατί είναι σε πολύ καλό φεγγάρι ο Ολυμπιακός. Εγώ νομίζω μέσα στο ΣΕΦ θα το πάρει. Θα το πάρει και μην το πάρει και ψηλό εύκολα, 10-15 πόντους. Μπορεί. Θα πάει ο Ολυμπιακός, όχι τετράδα. Άμα συνεχίσει έτσι ο Ολυμπιακός θα βγει. Για την πρώτη θέση. Πρώτος-δεύτερος. Ναι. Είναι σε τρομερή πορεία τώρα και είναι όλοι καλά οι παίχτες του. Θα παίξει πολύ καλά. Ο Μιλουτίνοφ δεν θα παίξει λογικά. Ο Μιλουτίνοφ βέβαια θα παίξει. Τραυματίστηκε. Να πούμε ότι το βίντεο το γυρίζουμε Κυριακή. Τώρα έγινε το μάτσο του Ολυμπιακού με τον Κολοσσό και τραυματίστηκε ο Ταϊρίκ Τζόουνς. Είναι αμφίβολος για το παιχνίδι με την Μπαρτσελώνα. Ναι, δεν το. Ναι. Είχε ένα ψηλό τραυματισμό. Θα δούμε. Μπορεί να παίξει ο Κόρι Τζόζεφ. Μπορεί να τον πάρει σε αποστολή να παίξει. Γιατί χρειάζεται πίσω από τον Γόκαπ, δεν υπάρχει άλλο. Ναι, και τον Γόκαπ τον έχει αφήσει εκτός αποστολή σήμερα. Και να πούμε και τον Κόρι Τζόζεφ. Ναι, για να πούμε και τον Κόρι Τζόζεφ ότι κάνει προπονήσεις στον καιρό με τη Μονακό. Οπότε μπορεί να μην έχει αγωνιστικό ρυθμό, αλλά προπονήσεις κάνει. Ναι, δεν αγωνίσει γιατί είχε μπάνει. Τον είχε πάρει κανονικά η Μονακό, αλλά λόγω των μπαν που έχει. Έχουν οικονομικά προβλήματα. Ναι, δεν του λες αυτά τα οικονομικά προβλήματα να αφήσουν ελεύθερο το Σπανούλη του χρόνου και να έρθει στον Ολυμπιακό, αν δεν πάρει ο κύριος Μπι την EuroLeague. Τώρα αυτό είναι τρελό. Μήπως αφήσει και η Φενέρ το Σάρας και έρθει ο Σάρας. Αυτά που γράφουν τα site μου λες τώρα εδώ πέρα. Όχι, ο Σάρας υπέγραψε. Αυτοί έχουν οικονομικά θέματα όμως. Λένε ότι πουλάει την ομάδα. Καλά, εντάξει. 3 χρόνια έχουν οικονομικά θέματα. Όχι. Κάθε χρόνο φέρουν καινούριο παιχταρά. Πέρυσι έφεραν τον Ντάις, τώρα βέβαια φέραν τον Μύρωτιτς. Πού τα παίρνουν. Φέτος όμως είδες ότι έχουν πρόβλημα. Δεν μπορούσε ο Τζόζεφ να παίξει. Θα δούμε. Τι να πω. Αρμάνι Παρτίζαν. Η Παρτίζαν πάει για διπλό. Έχει πάρει φορά τώρα πεναρόγια. Η Αρμάνι έκανε κάποιες κακές ήττες τώρα, όπως και την προηγούμενη εβδομάδα. Κακή ήττα από τη Ζαλγκύρης. Που στο είπα ότι η Ζαλγκύρης είναι πιο κοντά να την πάρει την νίκη. Κλασική Αρμάνι. Μπορεί να κερδίσει το Ολυμπιακό του Παναθηναϊκό και να χάσει από την Βιλερμπάν. Κακή ήττα και Βαλένθια Μακάμπι. Ράνεγκαν εκεί παιχνίδι, θα έρθει 95-92. Βαλένθια δίνω εγώ, θα το πάρει. Ναι, πρέπει να κερδίσει η Βαλένθια. Δεν είναι τίποτα σπουδαίο μωρέ Μακάμπι και ο Παναθηναϊκός τώρα που έχασε. Είχε 5 ευκαιρίες να το πάρει το μάτς. Έχασε. Χωρίς τους δύο καλύτερους παίκτες. Ναι, έχασε στο σουτ και μέσα σε ένα κολαστήριο στην έδρα της Μακάμπι. Κάποιοι παίξανε σε ουδέτερο με τη Μακάμπι και κάποιοι ήταν. Αυτό είναι άδικο. Δεν έπρεπε να το κάνει η EuroLeague. Αφού το κάνει από την αρχή όλα τα παιχνίδια στη Σερβία, στη Βουλγαρία που παίζανε, όλη τη σεζόν εκεί. Γιατί κάποιες ομάδες είναι προηγμένες που παίξανε εκτός από τη Μακάμπι σε ουδέτερο χωρίς κόσμο. Και πόσο δίκιο είχε ο Άταμαν που είπε για τον κόσμο. Ότι ρε φίλε, αυτά στο NBA δεν γίνονται. Άσε ρε τώρα. Δεν μ' άρεσαν αυτά που είπε. Γιατί δεν σ' άρεσαν. Κάθεται βλέπεις NBA, κάποιος λέει κάτι στο LeBron, του λέει του διαιτητή έτσι και τον πετάνε έξω το γήπεδο. Και εδώ ένα γήπεδο έβριζε έναν άνθρωπο. Άλλη κουλτούρα της Αμερικής, άλλη σου λέω ότι δεν γίνονται. Ναι, αλλά πρέπει κάτι να γίνει, φίλε. Ή να τιμωρηθείς. Όχι, τίποτα, να μην μιλάς. Να σε βρίζουν και να μην μιλάς. Δεν κατάλαβα. Δεν γίνονται. Εγώ είμαι κατά αυτόν. Γιατί είσαι κατά αυτό. Γιατί φίλε να σου βρίζουν τη μάνα όλο τον αγώνα. Γιατί δεν κατάλαβα. Εδώ όταν έρχονται στο Παναθηναϊκό δεν βρίζουν άλλους. Τι είναι, δεν γίνεται. Αυτά τα κόβουνε, ρε. Να μην μιλάει
να μην μιλήσει. Άμα δεν έδινε σημασία, δεν θα γινόταν τίποτα. Τέλος πάντων, ο κόσμος πάει στο γήπεδο να εκτονωθεί. Ας πούνε ότι θέλουν, εσύ μη δίνει σημασία. Γιατί δείχνεις ότι σε πειράζει? Να εκτονωθούν πάνω στον προπονητή, για ποιο λόγο, χωρίς να κάνει τίποτα. Έχουν κόντρα με τον Αταμάρ γιατί είναι και Μαλικός, είναι Τούρκος, αυτοί έχουν τα δικά τους Ισραηλινοί, γι' αυτό έχουν το πρόβλημα. Είναι με τον Ερντογάν, είναι άλλα παιχνίδια που παίζουν. Τέλος πάντων. Και τον Αταμάρ τον βρίζουν και στην Φενέρ. Τον πήραξε εκεί τώρα. Τα παιχνίδια είναι άλλα από πίσω. Τέλος πάντων, εμένα δεν μ' άρεσε. Ο Αταμάρ και να αφήσει τώρα αυτά. Παίζει τα δικά του παιχνίδια. Άστο τώρα. Μονακό Βίρτους. Μονακό Βίρτους. Πιστεύω Μονακό θα το πάρει. Ερυθρός Ντουμπάι. Ο Ερυθρός πρέπει να κερδίσει στην έδρα του. Οκ. Δεν γίνεται τώρα να χάσει. Εν τω μεταξύ δεκάδα. Ανέβηκε ο. Κάπως να έχει ξεμακρύνει η δεκάδα. Είναι 3 νίκες νομίζω 10 από τον 11ο. Ναι. Οπότε. Αυτές οι ομάδες πιστεύω θα είναι οι 10 πρώτες. Άντε η Ντουμπάι, άμα κάνει ένα καλό σερί, μήπως μπορέσει και χτυπήσει, αλλά δύσκολα. Από αυτό το μάτι θα φανεί τώρα. Άμα χάσει το Ντουμπάι, δεν θα. Άμα χάσει το Ντουμπάι, νομίζω δεν μπορεί να διεκδικήσει η δεκάδα μετά. Γιατί η Ζαλγκίρις έχει ανέβει. Να νικήσει και τώρα μέσα στη Μπασκόνια. Άμα κερδίσει τώρα μέσα στην Μπασκόνια η Ζαλγκίρις, κάτσε γιατί η Ζαλγκίρις είναι λίγο ασταθής. Κάτσε να δούμε. Άμα κερδίσει την Μπασκόνια, οκ, κάνει βήμα για να μείνει στη δεκάδα. Αυτός ο Γκος όμως πόσο κορόιδεψε. Πάλι τραυματίας είναι. Αυτό είναι. Πάλι τραυματίας. Αυτός ο άνθρωπος είναι γυάλινος. Έχει πρόβλημα το παιδί, ναι. Τους υπέγραψε, πήρε τα περισσότερα λεφτά στην ομάδα της Ζαλγκίρις και είναι πάλι τραυματίας. Και πάλι χωρίς αυτό να κερδίζουν. Και η Βιλερμπάν με τον Παναθηναϊκό, να πάρει και ο Παναθηναϊκός να κάνει παρέλαση, να πάρει ένα διπλό να ησυχάσουμε. Πρέπει να κάνει παρέλαση, ναι, να δούμε γιατί δεν γίνεται άλλη δουλειά έτσι. Αυτή η αγωνιστική μας περιμένει. Περιμένουμε να δούμε τον ντεμπούτο του Τζόζεφ. Περιμένουμε να δούμε κάποια εξέλιξη στον Παναθηναϊκό, κάποια μεταγραφή, κάποιον ψηλό. Θα δούμε μήπως έχουμε κάποια μεταγραφή στον Παναθηναϊκό. Επάνω το Μόρις περιμένουμε πότε θα έρθει. Ναι, εντάξει, έχει ακόμα. Έχει 2 εβδομάδες ακόμα σίγουρα. Για να δούμε, γιατί είπαν λίγο πιο νωρίς μπορεί να γυρίσει. Νιλικίνα, να δούμε. Νιλικίνα, να δούμε αν θα φύγει επίσημα. Ναι, και να δούμε ο τραυματισμός του Eric Jones πόσο σοβαρός θα είναι και αν θα μπορεί να παίξει με την Μπαρτσελόνα. Κάθε μέρα Δευτέρα Παρασκευή ο Κυριάκος εδώ σας κάνει παρέα 5 ώρα το απόγευμα. Κάνουμε τα live μας, μιλάμε και στοιχηματικά, δίνουμε free tips και μια σωστή νοοτροπία πώς να παίζετε και μόνοι σας, έτσι. Γιατί έχουμε το site μας στο συνδρομητικό να πούμε, αλλά εγώ προσπαθώ από τα live να μάθω τον κόσμο να κάνει σωστές επιλογές με ένα σωστό mindset, με ένα σωστό σύστημα, να παίζει σωστά πάνω απ' όλα. Συν επιτέλους ήρθαν οι φανέλες που είχε τάξει ο Κυριάκος. Ήρθαν οι φανέλες. Πάμε. Πρώτη πιάνω Ορλάντο. Θα τις δείξω στο live να δούμε πώς. Ορλάντο πρώτη. Hardaway ποιον είναι? Ο Penny Hardaway, συμπαίχτης του Σακίλ Ονίλ. Ποιος τον ξέρει τώρα από τους νέους, Δεν ξέρω, εμένα μου άρεσε πάρα πολύ σαν παίχτης. Cavaliers συλλεκτική του LeBron James. Η παλιά, η κλασική των Cavaliers. Η κλασική των Cavaliers. Μου φαίνεται την ξαναέβγαλαν και φέτος. Και ποιος είναι? Denver Nuggets. Ναι. Denver Nuggets. Ο καλύτερος παίκτης ίσως του NBA. Jokic. Ήρθαν επιτέλους. Θα κάνουμε την κλήρωση, θα τα πούμε και στο live αναλυτικά την Τρίτη μάλλον, γιατί Δευτέρα δεν ξέρω αν θα κάνω. Την Τρίτη. Και θα δούμε να κάνουμε ένα post στο Instagram κάπως να τις κληρώσουμε, έτσι. Κάπως, ναι. Ωραία. Αυτά είχαμε, παιδιά, για σήμερα. Καλή επιτυχία στο Ολυμπιακό και στον Παναθηναϊκό. Θα έχουμε πάλι εκπομπή μετά τα μάτς των ελληνικών ομάδων. Μετά τα μάτς Παρασκευή, Σάββατο. Μια αγωνιστική χαλαρά, καλύτερα λίγο να ηρεμήσουμε αυτή την εβδομάδα. Και θα είμαστε εδώ. Μπορείτε να μας κάνετε subscribe και like αν σας άρεσε. Να μας γράψετε και comment αν διαφωνείτε ή συμφωνείτε σε αυτά που είπαμε την άποψή σας. Καλή συνέχεια σε όλους. Καλή συνέχεια σε όλους. Καλή συνέχεια.